Επίσης, όσον αφορά στις υπόλοιπες ερωτήσεις των αξιότιμων κυρίων βουλευτών, αν θυμάμαι καλά η ερώτηση του κυρίου Λαζαρίδη, αν η Επιτροπή Ανταγωνισμού συνεργάζεται αποτελεσματικά με τις ρυθμιστικές αρχές. Εκτός του ότι προβλέπεται στο νόμο 3959 με το άρθρο 24, η συνεργασία με τις ανεξάρτητες ρυθμιστικές αρχές, όπως είναι η ΡΑΕ, όπως είναι η ΕΤ, όπως είναι η ΕΑΔΙΣΗ, όπως είναι το ΕΣΟΥΡΟΥ και άλλες ρυθμιστικές αρχές, οι οποίες έχουν άλλο χαρακτήρα. Έχουν το ρυθμιστικό κομμάτι της αγοράς, τον εξάντε έλεγχο αν θέλετε, δηλαδή την έκδοση, τη γνωμοδότηση για ρυθμιστικές παρεμβάσεις που θα μπορέσουν να λειτουργήσει ελεύθερα ο ανταγωνισμός. Εκτός λοιπόν της θεσμικής, αν θέλετε, της θεσμοθέτησης, της συνεργασίας μεταξύ Επιτροπής και ρυθμιστικών αρχών, εγώ θα σταθώ και στην πραγματική διάσταση και θα καταθέσω την εμπειρία μου. Μάλιστα. Είναι αποτελεσματική συνεργασία, σε αυτό θα ερχόμουν. Θα καταθέσω την προσωπική μου εμπειρία όντας χειριστής και ως προϊστάμενος του Τμήματος Οικονομικής Τεκμηρίωσης σε υποθέσεις όπου εκεί έπρεπε να είχαμε απαραίτητη τη συνεργασία άλλων ρυθμιστικών αρχών, όπως για παράδειγμα η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Θα φέρω ως παράδειγμα στους αξιότιμους βουλευτές μια απόφαση που εκδόθηκε το 2013 από την Επιτροπή Ανταγωνισμού και αφορούσε στην αποδοχή μέτρων διαρθρωτικού πλέον χαρακτήρα για το άνοιγμα της αγοράς φυσικού αερίου. Μια αγορά εντελώς ρυθμιζόμενη, μια αγορά η οποία αποτελεί στην ουσία πρόκληση και στόχο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ανταγωνισμού να ανοίξει και να λειτουργεί ικανοποιητικά, να έχουμε ανταγωνισμό στα κομμάτια που μπορεί να επιτευχθεί ανταγωνισμός, όπως είναι η προμήθεια φυσικού αερίου, να δοθεί δυνατότητα σε ολοένα και περισσότερους καταναλωτές να απολαμβάνουν αυτά τα ωφέλη του ανταγωνισμού από αυτήν την αγορά. Η συνεργασία λοιπόν που είχε η Επιτροπή Ανταγωνισμού με τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, σας δίνω ένα μόνο παράδειγμα, και αποκρισταλώθηκε με πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτή την απόφαση, έδωσε το έναυσμα, αν μου επιτρέπετε, για μεγαλύτερο άνοιγμα της αγοράς, κάτι στο οποίο μέχρι το 2013 δεν διαφαινόταν σε μεγάλο βαθμό. Η πολύτιμη συμβολή της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας θεωρώ ότι ήταν στη σωστή κατεύθυνση και γι' αυτό το λόγο η Επιτροπή πήρε μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση και το αποτέλεσμα αυτής της απόφασης το βλέπουμε καθημερινά. Δηλαδή βλέπουμε μια αγορά σιγά σιγά να ανοίγει, να απελευθερώνεται, να υπάρχει περιθώριο οι δυνάμεις του ανταγωνισμού να λειτουργήσουν ικανοποιητικά έτσι ώστε να έχουμε ανταγωνιστικές τιμές, μεγαλύτερη ποικιλία, επιλογές των καταναλωτών. Η δεύτερη ερώτησή σας, αν θυμάμαι καλά, ήταν αν είναι επαρκές το εφιστάμενο νομικό πλαίσιο της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Η απάντηση είναι ότι τα τελευταία χρόνια, αν δει κανείς όλες τις τροποποίησεις που έγιναν στον τότε νόμο 703 του 1977, ο οποίος καταργήθηκε το 2011 με το νόμο 3959, φαίνεται ότι η Επιτροπή Ανταγωνισμού ίσως έχει πάρει και περισσότερες αρμοδιότητες από αυτές που μπορεί να έχουν αντίστοιχες αρχές ανταγωνισμού σε ευρωπαϊκές χώρες. Και αναφέρομαι στο άρθρο 11 του νόμου 3959, το οποίο έχει να κάνει με την κανονιστική παρέμβαση της Επιτροπής Ανταγωνισμού σε κλάδους της ελληνικής οικονομίας που δεν λειτουργεί ο ανταγωνισμός και δεν μπορούν τα άρθρα 1 και 2 που πολύ σωστά ανέφερε ο κ. Καρκαλάκος να δώσουν λύσεις σε αυτό το ζήτημα. Με άλλα λόγια, τι θέλω να πω, ότι η Επιτροπή Ανταγωνισμού ήδη έχει πολλές αρμοδιότητες. Το ζητούμενο δεν είναι να φορτωθεί άλλες αρμοδιότητες, το ζητούμενο είναι να λειτουργεί ευέλικτα, ταχύτατα, αποτελεσματικά και όχι να υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις, είτε καθυστερήσει στην έκδοση αποφάσεων, που δεν γνωρίζω αν υπάρχει απόφαση που καθυστέρησε 2 χρόνια καθαρογραφή της. Προσωπικά δεν έχω χειριστεί εγώ μια τέτοια υπόθεση. Να λειτουργεί ταχύτατα και κυρίως, τονίζω αυτό που είπα στην αρχή, να μπορεί το έργο της Επιτροπής Ανταγωνισμού να περνάει ακόμα και στον τελευταίο καταναλωτή, ας μου επιτραπεί η έκφραση, στον μέσο καταναλωτή, στη μέση επιχείρηση. Εκεί θεωρώ ότι θα έχει πετύχει ο ρόλος της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Και τέλος, ως προς την βασική στόχευση της Επιτροπής Ανταγωνισμού, που ακριβώς αυτή θα πρέπει να εστιάζει, κατά τη γνώμη μου θα δώσω μια γενική απάντηση, αλλά νομίζω ότι περικλεί εν πολλοίς το νόημα και το πνεύμα της ερώτησης. Η στόχευση πρέπει να είναι σε κλάδους, σε αγορές, όπου υπάρχει μονοπωλιακή δύναμη. Και μονοπωλιακή δύναμη υπάρχει στα ολιγοπόλια, στα μονοπόλια κυρίως. Άρα η βασική στόχη της Επιτροπής Ανταγωνισμού είναι, εφόσον χαρτογραφηθούν οι αγορές, κάτι που και αυτό σημειώνω στις παθογένειες της Επιτροπής Ανταγωνισμού, δεν υπάρχει μια πλήρης χαρτογράφηση, δεν γνωρίζουμε ακριβώς σε ποιους τομείς, σε ποιους κλάδους πάσχει η ελληνική οικονομία. Πού υπάρχει
αύξηση της σημαντικής οικονομικής ισχύς, της μονοπωλιακής δύναμης. Εφόσον λοιπόν προηγηθεί μια τέτοια άσκηση, αν θέλετε, τότε οι στόχοι της Επιτροπής Ανταγωνισμού είναι να εφαρμόζει ασφαλώς όχι μόνο το άρθρο 1 και άρθρο 2 που συνδέεται με τον ex post χαρακτήρα αυτής, αλλά και το άρθρο 6 που συνδέεται με τον ex ante χαρακτήρα αυτής, δηλαδή την προληπτική γνωστοποίηση συγχωνεύσεων εξαγορών, όπως αναφερθήκατε κάποιοι από εσάς στο κομμάτι των τραπεζών, στον κλάδο των τραπεζών, γιατί και ο εξάντε χαρακτήρας που δεν ακούστηκε τουλάχιστον εδώ σήμερα, είναι εξίσου σημαντικός, είναι βασικός πυλώνας ανταγωνισμού με τον ex post χαρακτήρα. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε πότε θα γίνει μια παράβαση, πότε θα γίνει ένα καρτέλ για να έρθει η Επιτροπή Ανταγωνισμού να το σπάσει και να επιβάλλει πρόστιμα ή διορθωτικά μέτρα.